Καλησπέρα σας από το μαγικό μας κόσμο, τον κόσμο της ώρας μεταμόρφωσης. Σήμερα στο πρώτο μέρος της εκπομπής φιλοξενούμε έναν θαυμάσιο άνθρωπο που θα μας δώσει φως σε ένα θέμα που αφορά τα κέντρα ιατρικής αισθητικής. Πολλοί μιλούν για αυτά και οι απόψεις διείστανται. Αλλά αυτό αποτελεί παρελθόν, όπως παρελθόν αποτελούν και τα κέντρα που δεν σέβονται τους πελάτες τους. Αφού πλέον η ιατρική αισθητική είναι αναπτυγμένη και υπάρχουν κέντρα τα οποία προσφέρουν ό,τι υπόσχονται. Και αυτό δεν είναι κάτι που το ισχυριζόμαστε εμείς. Αυτό αποδεικνύεται έμπρακτα από τις βραβεύσεις που έχουν λάβει. Εμείς λοιπόν σήμερα φιλοξενούμε μία γυναίκα. Μία γυναίκα που αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση αλλά και πρότυπο για να θαυμάζουμε. Η γυναίκα λοιπόν που φιλοξενούμε έχει βραβευτεί για τις υπηρεσίες του Κέντρου Ιατρικής Αισθητικής που διευθύνει. Και αυτή είναι η κυρία Μαρία Χατζιαναστασίου των Medi Cosmetics. Κυρία Χατζιαναστασίου, καλησπέρα σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς που είστε μαζί μας. Κυρία Χατζιαναστασίου, ηγείστε ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα αισθητικής ιατρικής στην Ελλάδα. Και προσφάτως διακριθήκατε ως επιχειρηματίας στα Greek International Women Awards στο Λονδίνο. Πείτε μας κάποια σκέψη σας για αυτό το βραβείο. Καταρχάς, σαν γυναίκα, μόνο το ότι υπήρχα υποψήφια ανάμεσα σε 150 αξιόλογες και υπέροχες γυναίκες ήταν ήδη κάτι πολύ, πολύ ωραίο για μένα. Mm-hmm. Το ότι βραβευτήκαμε όμως την πιο σημαντική κατηγορία, γιατί οι υπόλοιπες γυναίκες ήταν και σε διαφορετικές κατηγορίες, τα Medi Cosmetics βραβευτήκαμε στην γυναική επιχειρηματικότητα. Αυτό μας κάνει και με κάνει και εμένα προσωπικά να αισθάνομαι πολύ περήφανη για όλο αυτό που φτιάχνουμε εδώ και σχεδόν 9 χρόνια. Πάρα πολύ. Εξελισσόμαστε, δημιουργούμε, θέλουμε να γινόμαστε καλύτερη μέρα με τη μέρα και νομίζω ότι η βράβευση το αποδεικνύει. Κυρία Χατζιαναστασίου, τι εφόδια πρέπει να έχει μια γυναίκα επιχειρηματίας για να πετύχει στην Ελλάδα? Καταρχάς να πω ότι μόνο το ότι είμαστε γυναίκες είναι δύσκολο. Mm-hmm. Γιατί εμείς οι γυναίκες για να κρατηθούμε στο χώρο του επιχειρήν, που περισσότερο είναι ανδροκρατούμενος, ήδη έχουμε ένα πρόβλημα. Έχουμε ήδη ένα εμπόδιο. Ναι. Σαν γυναίκα σαφέστατα έχουμε πιο πολλά εμπόδια. Το να σε πιστέψει ο άλλος απέναντί σου ότι δεν είσαι τρελή με το όραμα που έχεις. Πολύ ότι σημαντικό. Αυτό που πιστεύεις μπορείς να το κάνεις πραγματικότητα. Ότι έχεις την ικανότητα να διοικήσεις κάποια άτομα και ότι αυτό που πιστεύεις μπορεί να το φέρεις εις πέρας. Σίγουρα φέρνει μια δυσκολία το ότι είσαι γυναίκα. Όμως κακά τα ψέματα, στην Ελλάδα και στην εποχή που ζούμε, με την οικονομική κρίση, είτε είσαι γυναίκα, είτε είσαι άντρας, αντιμετωπίζεις πρόβλημα στην και επιχειρηματικότητα. Θα δανειστώ αυτό που είπατε, ότι το ντρελό, ότι σήμερα στην Ελλάδα πρέπει να έχεις ένα είδος μικρής τρέλας για να επιχειρείς στην Ελλάδα, ακριβώς, με τα δεδομένα που έχουμε. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, βραβείο έχει πλάβει η εταιρεία σας, η Medi Cosmetics, στο κομμάτι της εταιρικής υπευθυνότητας. Και θέλουμε να μας πείτε, Μαρία Χατζιαναστασίου, τι σημαίνει στην πράξη η εταιρική υπευθυνότητα? Η εταιρεία, τα Medi Cosmetics, αποτελούνται από 120 ανθρώπους. Από 120 προσωπικότητες, 120 ανθρώπους που βοηθάνε στο να γίνει πραγματικότητα το όραμα. Όταν σε αυτούς τους χώρους και στον ανταγωνισμό, αυτοί οι άνθρωποι, θέλω να σας πω ότι θεωρούνται αναλώσιμοι. Και όχι μόνο θεωρούνται αναλώσιμοι, γίνονται τέτοιες συρρυκνώσεις στην αγορά που ο κόσμος χάνει τη δουλειά του. Ναι. Εμείς έχουμε στηριχτεί σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί πιστεύουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι η μηχανή το να πετύχουμε αυτό που έχουμε πετύχει μέχρι τώρα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι γιατί έχουν πιστέψει, αν θέλετε, στο όραμά μου, που εγώ ξεκίνησα μόνη μου με 10 ανθρώπους και φτάσαμε να έχουμε 120 ανθρώπους. Είναι οι άνθρωποι που στηρίξανε τις επιθυμίες μας και αυτό την επιθυμία το να το φέρω εις πέρα στα Medi Cosmetics. Γι' αυτό και έγινε και η βράβευση. Mm-hmm. Η βράβευση έγινε για την εταιρική υπευθυνότητα και θέλω να σας πω ότι είμαστε η μόνη εταιρεία τα Medi Cosmetics στην αγορά που έχουμε πάρει βραβείο για την εταιρική υπευθυνότητα. Για το προσωπικό μας και για τον τρόπο που συνεργαζόμαστε. Η επένδυση λοιπόν μιας εταιρείας στους ανθρώπους της μπορεί τελικά να κάνει τη διαφορά ακόμα και μέσα στην οικονομική κρίση? Καταρχάς να σας πω κάτι. Στους δικούς μας συνεργάτες, αυτό που για να μπορούμε να τους αποδείξουμε έμπρακτα και όχι μόνο με λόγια, τους προσφέρουμε ιδιωτική ασφάλεια σε όλα τα στελέχη. Από την κυρία της καθαριότητας, γιατί θεωρούμε ότι και αυτοί προσφέρουν εξίσου σημαντικά το να είναι ο χώρος καθαρός και να είναι ο χώρος που σε τραβάει να έρθεις, μέχρι το μεγαλύτερο και δυνατό στέλεχος.
Έχουμε έξτρα πρημοδότηση κάθε 6 μήνες. Έχουμε ταξίδια στο εξωτερικό σαν επιβράβευση. Και τώρα, μάλιστα, τελευταία στέλνουμε μεγάλη επιστημονική ομάδα με δικά μας έξοδα στο συνέδριο που γίνεται στο Μονακό, ναι, για την αντιγύρανση. Γενικά, προσπαθούμε και τους επιβραβεύουμε έμπραχτα, είτε με πρημοδότηση, είτε με ταξίδια, είτε με ασφάλεια. Γι' αυτό και πιστεύω ότι έπρεπε και αξίζαμε να πάρουμε το εταιρικό βραβείο υπευθυνότητας. Και άρα, κυρία Χατζιαναστασίου, εφόσον έχετε δημιουργείτε μια τέτοια ευτυχισμένη, ένα τέτοιο ευτυχισμένο περιβάλλον στους ανθρώπους που εργάζονται για εσάς, φαντάζομαι πόσο ευτυχισμένοι είναι και οι πελάτες των MediCosmetics που τους διαχειρίζονται άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά είναι ευτυχισμένοι ήδη στο περιβάλλον. Είναι σημαντικό σε αυτούς τους χώρους όταν πηγαίνεις, ακόμα και από μένα που είμαι καταναλώτρια, όταν πηγαίνω σε ένα κομμωτήριο, σε οτιδήποτε να ψωνίσω, εάν δω τον υπάλληλο, είτε ήμουν τρομένος ή προβληματισμένος ή δεν μου δίνει σημασία, κακά τα ψέματα δεν θα με προωθήσει. Να σωστά κάνω και κάτι. Σωστά. Αυτό που κοιτάμε στους υπαλλήλους και που τους ενδιαφέρει δεν είναι μόνο να πληρώνονται. Ναι. Σαφέστατα και το χρήμα είναι ένας τρόπος επιβίωσης. Βέβαια. Και στη σημερινή εποχή που ζούμε. Κανένας δεν είναι χομπίστας. Ακριβώς. Όμως είναι σημαντικό και το βλέπω και το λένε και το δείχνουν ότι τους αρέσει να βρίσκονται σε μια εταιρεία όπως τα MediCosmetics που είναι με όραμα, είναι μεστομένη εταιρεία. Και είναι εταιρεία προσέχει και προστατεύει το προσωπικό. Και το προσωπικό και το πελατολόγιο. Άρα τους αρέσει να βρίσκονται σε μια τέτοια εταιρεία που νιώθουν ασφάλεια και που νιώθουν ότι είναι ένα μεγάλο, είναι μια μεγάλη εταιρεία, δεν είναι απλά μια εταιρεία. Εγώ απλά αναρωτιέμαι πραγματικά, εφόσον δίνετε τόσο μεγάλη προσοχή στην καλλιέργεια του προσωπικού σας, πόσο μεγάλη προσοχή δίνετε και στις καινοτόμες θεραπείες που έχετε στα MediCosmetics. Και θα ήθελα να σας πάω εκεί τώρα. Γιατί καταλάβαμε όλοι σίγουρα ότι στα MediCosmetics ο κόσμος που θα με υποδεχτεί θα μου δώσει το καλύτερο που έχει μέσα του. Γιατί θα είναι καλά. Και θέλω λοιπόν να πάμε λίγο πίσω και να σας ρωτήσω ποιες είναι οι καινοτόμες θεραπείες ομορφιάς και αντιγύρανσης και με ποια κριτήρια τις επιλέγετε εσείς. Καταρχάς να πω κάτι. Τα MediCosmetics είμαστε στις περισσότερες συνεδρίες αποκλειστικά στην Ελλάδα, τις έχουμε μόνο εμείς. Το ένα. Άρα αυτό ήδη κάνει τον ενδιαφερόμενο να έρχεται σε εμάς, γιατί μόνο σε εμάς μπορεί να τις βρει. Δηλαδή αυτά που κάνετε εσείς στα MediCosmetics δεν τα βρίσκουμε αλλού. Στις περισσότερες θεραπείες είμαστε αποκλειστικοί αντιπρόσωποι τα MediCosmetics. Πολύ προκλητικό αυτό που λέτε. Άρα ήδη πείτε τα είναι βήμα που έρχονται. Το δεύτερο βήμα είναι ότι ο κόσμος πια έχει μάθει τι γίνεται στην αγορά. Δεν είναι όπως παλιά. Ξέρει, ναι, ζητάει, διεκδικεί και πρέπει να το παίρνει. Ο λόγος που έρχεται σε εμάς είναι πρώτον γιατί έχουμε τις καινοτόμες θεραπείες και ο δεύτερος λόγος είναι γιατί αυτό που θα πούμε το κάνουμε και πράξη. Ναι. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε οι ζωντανές μαρτυρίες. Όταν ο ενδιαφερόμενος έρχεται στο χώρο μας, βλέπει και τον συνεργάτη μας να τον περιποιείται. Καταρχήν βλέπει τους γιατρούς μας, βγάζουν πρωτόκολλο. Σε βλέπουν, σε ενημερώνουν, παίρνουν όλο το ιστορικό. Δεν είναι μπήκες, α, αυτό θέλεις, αυτό πήρες όπως κάναν παλιά. Και επειδή ακριβώς όπως είπαμε και πριν, ο κόσμος είναι ενήμερος, θέλει το αποτέλεσμα και θέλει ειλικρίνεια. Βέβαια. Αυτό πιστεύω εμείς στα MediCosmetics, το προσφέρουμε στο 100%. Κυρία Χατζιαναστασίου, θα σας πω μια λέξη δικιά σας και θέλω να μου πείτε τι είναι αυτό. Face Magic Touch. Και θα παρακαλέσω τη φανταστική μας σκηνοθέτηδα Μαρία Πλατάνου να δούμε την φωτογραφία μας. Face Magic Touch. Τι σημαίνει αυτό? Είναι ακριβώς ό,τι λέει η λέξη. Μαγικά χέρια, μαγικό άγγιγμα. Τι άγγιγμα είναι αυτό? Είναι μια θεραπεία με γάντια, τα οποία δεν έχει να κάνει ούτε με επεμβατική θεραπεία, ούτε με ενέσιμη θεραπεία, ούτε κάτι που να έχει κάποιο υλικό έξω. Είναι γάντια με υπέργους, τα οποία όταν τα βρέχεις και έρχονται σε επαφή με με το πρόσωπο ή και στο σώμα, αλλά τώρα το χρησιμοποιούμε στο πρόσωπο, έρχεται και κάνει εκγύμναση στους μυς του προσώπου. Πράγμα που δεν υπάρχει άλλη θεραπεία που μπορεί να το κάνει. Γάντια με υπέργους. Ναι. Αν μπορούσατε να δείτε ένα βίντεο που είχαμε γυρίσει, ναι, νομίζαν όλοι ότι οι εκφράσεις της κυρίας που ήταν στην καρέκλα, ότι τις έκανε εκείνη. Τις έκαναν τα γάντια, η κυρία δεν καταλάβαινε κάτι, αισθανόταν τη σύσπαση του μη. Στις ρινοπαριακές, στα χείλη, στα μάτια. Ναι. Και όλοι πιστεύανε ότι το κάνει η κυρία επίτηδες.
μάλιστα. Σας πληροφορώ ότι αυτό το κάνει το γάντι. Γι' αυτό το λέμε μαγικό γάντι, μαγικό άγγιγμα. Αυτό τι είναι, είναι γάντι δηλαδή το οποίο είναι γάντια, μπαίνει σε, ναι, με καλώδια, με ηλεκτρόδια. Ακριβώς, με ηλεκτρόδια, το οποίο όταν το βρέχεις και έχετε σε επαφή με το δέρμα, επειδή το ρεύμα με το νερό έχουν μια συγκεκριμένη επαφή, έρχονται και κάνουν σύσπαση του μη, γυμνάζουν εξωτερικά τη σύσπαση του μη. Γυμνάζουν όλο το μη του προσώπου. Πράγμα που δεν το κάνει. Αυτό θα πρέπει για να τεντώσει, να το πω έτσι, για να έρθει να κάνει ένα αποτέλεσμα το πρόσωπο, θα πρέπει να κάνει ενέσιμα, είτε ναι, μπότοξ, είτε. Άρα αυτό άλλο δηλαδή τι κάνει, μου κάνει σύσπαση. Γυμνάζει όλο, βλέπετε ότι κάνει σύσπαση. Γυμνάζει γιατί όλο το πρόσωπό μου. Γιατί όταν λέμε ότι έχουμε μια πτώση και πάμε κατευθείαν στο γιατρό να κάνουμε ένα γέμισμα, δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να κάνεις ένα γέμισμα. Όταν έχεις μια ρητήρα στο πρόσωπο, δεν είναι απαραίτητο να πας να κάνεις μια ένεση. Υπάρχουν πάρα πολλές θεραπείες. Απλά ο κόσμος και ευτυχώς ξέρει πια ότι δεν είναι η λύση μόνο τα ενέσιμα. Μα αυτό είναι καταπληκτικό. Ούτε εγώ δεν το ξέρω αυτό. Είναι ότι αυτές οι θεραπείες δεν είναι μόνο ότι αντιμετωπίζουν το πρόβλημα, το προλαμβάνουν κιόλας. Φτάνει σε ένα σημείο όχι μόνο για να αντιμετωπίσει τη ρητήρα και την καλάρωση. Φτάνει σε ένα σημείο για να κάνει την πρόληψη. Και το μάτσι τάτι είναι για ανθρώπους που δεν θέλουν να μπουν σε κάτι πολύ δυνατό ή επεμβατικό ή να τους τρομάξει ή να νομίζουν ότι τους αλλοιώνει το. Ή μπορεί να είναι ένα βήμα. Ακριβώς. Μπορώ, αυτό το αποτέλεσμα, δηλαδή έρχομαι, κάνω τα γαντάκια μου, το μάτζικ, το μαγικό μου άγγιγμα και μετά κάνω μια θεραπεία ενδεχομένως ή όχι, πάω σπίτι μετά, το ξανακάνω αυτό. Ναι, το κάνεις δύο φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι συντήρηση του αποτελέσματος. Και βλέπεις ότι φορά με τη φορά στρώνει και είναι πολύ καλύτερο το αποτέλεσμα. Και είναι και για το σώμα. Ναι, αλλά εμείς το χρησιμοποιούμε μπούστου, λαιμό και πρόσωπο. Γιατί το σώμα έχουμε τόσες πολλές θεραπείες που δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε το μάτι. Μαγικό άγγιγμα λοιπόν. Και θα σας πάω λοιπόν σε μια άλλη θεραπεία, την οποία επίσης εσείς που σάρετε στα Medi Cosmetics και που στην Ελλάδα επίσης πολλές γυναίκες και άντρες αντιμετωπίζουν σαν πρόβλημα. Και είναι οι πανάδες, οι δυσχρωμίες, οι φακιδούλες, οι μικρές, οι λεκέδες στο δέρμα μας. Είναι και ο ήλιος μας. Φακίδες και πανάδες μετά το καλοκαίρι. Ακριβώς. Και μετά το καλοκαίρι και τώρα υπάρχουν. Ναι, απλά οι περισσότεροι. Και πριν τον ήλιο, σας διακόπτω, με συγχωρείτε, και πριν το Πάσχα, πριν δηλαδή βγει πολύ ο έντονος ήλιος της Άνοιξης, τις αντιμετωπίζουμε. Βέβαια, όχι. Αυτό που εννοούμε είναι ότι μετά τον ήλιο έρχονται οι πανάδες και οι δυσχρωμίες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορείς να το κάνεις λίγο πριν το καλοκαίρι ή μετά λίγο το καλοκαίρι. Αυτό θέλει μια συντήρηση για να έχεις το αποτέλεσμα. Συντήρηση για να μην τρομάξει ο κόσμος ότι θέλει πολύ χρόνο και πολύ χρήμα. Γιατί όταν ακούς συντήρηση, σου λέει α, θέλω πολύ χρόνο, άρα πολύ χρήμα. Δεν είναι αυτό. Η θεραπεία που χρησιμοποιούμε για την πανάδα είναι μονοθεραπεία. Θα κάνεις μία θεραπεία τώρα, θα την κάνεις μετά από 30 ημέρες και μετά από 60 ημέρες, μετά από 2 μήνες. Και αυτό είναι όλο. Αυτή είναι η θεραπεία που χρησιμοποιούμε για δυσχρωμίες, για ευριαγγίες και για πανάδες που είναι είτε με τον ήλιο ή ευριαγγίες. Και ευριαγγίες. Που ευριαγγίες περισσότεροι τις φοβούνται και πιστεύουν ότι δεν φεύγουν ευριαγγίες. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και δεν το έχουμε αναφέρει και ποτέ στην ώρα μεταμόρφωσης. Οι ευριαγγίες είναι. Πρόσωπο. Ναι. Είναι από αλλαγή θερμότητας κρύου, το οποίο έρχεται και σπάνια τα αγγεία. Και αυτό ακόμα βελτιώνεται. Αν και πιστεύουν περισσότεροι ότι επειδή έχουν γίνει, δεν βγαίνουν. Αυτό λοιπόν, με τι τρόπο το αντιμετωπίζετε? Είναι με λέιζερ, με το φράξελ. Λέιζερ. Ναι, είναι λέιζερ το οποίο έρχεται και σαρώνει όλη την περιοχή που έχει το πρόβλημα. Με αποτέλεσμα αυτό να κάνει σαν κάπαλο. Να το πω έτσι, σαν κακάδι. Και όταν φύγει το κάπαλο, έρχεται και παίρνει μαζί και τη δυσχρωμία. Και βλέπεις ότι το δέρμα από κάτω είναι άσπρο, είναι πιο ήλιο. Η επόμενη επίσκεψη έρχεται και το βελτιώνει. Το μόνο που λέμε σε αυτή την περίπτωση είναι ότι πρέπει να βάζεις αρκετά αντιλιακό. Ναι. Εντάξει, είναι λογικό και πριν τη θεραπεία και μετά, και εφόσον χρειαστεί και να μην χρειαστεί. Γιατί μπορεί να μην έχεις τώρα δυσχρωμίες ή πανάδες, σίγουρα όμως την πορεία τη ζωή σου και με τον ήλιο και με τη ζωή που κάνουν, σίγουρα θα δημιουργηθεί μια πανάδα, μια δυσχρωμία στο πρόσωπο. Και αυτό κάθε πότε το κάνω? Κάθε 30 ημέρες. Ξεκινάς την πρώτη φορά, κάνεις μια επανάληψη με τον γιατρό, σε ελέγχει, σε παρακολουθεί. Μετά πάει 30 μέρες και μετά πάει σε 2 μήνες ή ακόμη και σε 3 μήνες. Γίνεται η επανάληψη. Το πρωτόκολλο το βγάζει πάντα ο γιατρός μας. Σωστά. Και μετά το πρόσωπο, θα σας πάω στο σώμα. Κρύο ή ζέστη, hot cold, τοπικό πάχος. Τοπικό πάχος. Είναι η αγαπημένη μου θεραπεία. Αχ, τοπικό πάχος. Πείτε μας, κυρία Χατζηνασίου. Η αγαπημένη μου θεραπεία είναι μια θεραπεία που μπορεί να καλύψει σώματα που έχουν ολικό πάχος, σώματα που έχουν τοπικό. Ναι. Αυτό που κάνει το hot and cold συνδυάζει λιποδιάλυση και σύσφυξη μαζί. Κρύο και ζέστη. Ζέστη και κρύο. Τι θέλω να πω. Ουσιαστικά το ζεστό έρχεται και σπάει τα λιποκύτταρα που επιμένουν στο σώμα μας
Και έρχεται και τα διαλύει, τα καταστρέφει, γιατί μόνο έτσι φεύγουν τα λιποκύτταρα από το σώμα μας. Τα λιποκύτταρα γεννιούνται μέχρι και τα 5 έτη μας. Από εκεί και πέρα δεν γεννιούνται άλλα λιποκύτταρα, απλά φουσκώνουν, ξεφουσκώνουν. Ό,τι έχουν να γεννηθούν είναι μέχρι τα 5 έτη του ανθρώπου. Όταν εμείς ερχόμαστε. Από μικρή στα βάσανα. Έτσι. Γι' αυτό και λέμε ότι τα παιδιά μέχρι 5 χρονών πρέπει να προσέχουν, παχύς αρκείες και όλα αυτά. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, έρχεται η θεραπεία το hot and cold και σπάει το λιποκύτταρο. Ναι. Και το καταστρέφει και το διώχνει μέσω της διούρησης. Ωραία. Υπάρχουν όμως κάποια λιποκύτταρα, όπως τα λέμε εμείς, survivors, τα οποία είναι πολύ δυνατά και επιμένουν. Έτσι. Έρχεται το κρύο και έρχεται και παγώνει, κρυσταλλοποιεί το λιποκύτταρο, με αποτέλεσμα αυτό να έρχεται και να γίνεται τρύψαλα. Και να φεύγει και αυτό μέσω της διούρησης. Άρα κάνουμε διπλή λιποδιάσπαση. Διπλή λιποδιάλυση. Και διπλή αντιμετώπιση. Μπράβο. Αν δεν μας βγει με το ένα, θα μας βγει με το άλλο. Δεν υπάρχει περίπτωση να γλιτώσει λιποκύτταρο που περισσεύει. Δεν γλιτώνει λιποκύτταρο. Και στο τέλος, με αυτή την κρύα αίσθηση, έρχεται και γίνεται ένα φινίρισμα της επιδερμίδας. Έρχεται και τεντώνει την επιδερμίδα, ώστε αυτό που έχει σπάσει το λιποκύτταρο και έχει φύγει, να μην χαλαρώσει, να μην επιφέρει περισσότερη χαλάρωση. Πονάει αυτό. Όχι. Γιατί ακούγεται πολύ σύνθετο τώρα, εντάξει. Η ψύξη είναι στους μείον 8 βαθμούς, αλλά είναι επιδερμικά. Δεν το καταλαβαίνει. Τελευταία στην βάβα, δεν το καταλαβαίνει. Συν από πάνω υπάρχει ένα υλικό που ακουμπάει κεφαλή, που προστατεύει ώστε να μην αισθάνεσαι ούτε τη ζέστη ούτε το κρύο. Είναι όλα μελετημένα. Και το ζεστό είναι το ίδιο. Βέβαια, και το ζεστό είναι το ίδιο. Και ποιο είναι ο τρόπο που γίνεται αυτό το. Υπέρυχη. Υπέρυχη. Μηχάνημα λοιπόν. Ακριβώς. Το hot cold είναι υπέρυχη, είναι κεφαλή, είναι ένα μηχάνημα με δύο κεφαλές. Ναι. Το ένα φέρνει υπέρυχους πάνω, το οποίο έρχεται και σπάει το λιποκύτταρο, που φέρνει τη ζέστη. Και το άλλο είναι υπέρυχος με το κρύο, που έρχεται και κρυσταλλοποιεί το λιποκύτταρο και το καταστρέφει. Άρα το ένα είναι ζεστό και το άλλο είναι υπέρυχος. Υπέροχος ο υπέρυχος και αυτό είναι την ίδια στιγμή. Την ίδια στιγμή. Δεν είναι ότι γίνεται πρώτα η συνεδρία με τον ζεστό. Στον ίδιο χρόνο θεραπείας. Έχω περιστατικό που το έχω ανεβάσει και στο MediCosmetics στο site μας, το οποίο έχει χάσει με τη συγκεκριμένη μέθοδο 30 κιλά μέσα σε 3,5 μήνες, αν δεν κάνω λάθος. 30 κιλά. Έγινε ένα άλλο κορίτσι. Άλλο κορίτσι. Με το hot and cold. Είναι μια θεραπεία η οποία μπορεί να βοηθήσει και ολικό και τοπικό. Γιατί υπάρχουν και γυναίκες που έχουν μόνο μυρούς ή μόνο κυλίτσα. Θέλουμε ένα μηχάνημα το οποίο θα μπαίνουμε μέσα σαν θάλαμος. Και θα κάνουμε τα πάντα. Και θα βγαίνουμε. Ακόμα δεν έχει βγει, το ψάχνουμε όμως. Και εμείς εδώ. Αυτό γίνεται τα 30 κιλά που έχασε το κορίτσι αυτό, που είναι φαντάζομαι το πρότυπό σας τώρα, έτσι. Και σωστά. Και αυτό και άλλα ακόμα κορίτσια. Αλλά αυτό θα φαντάζομαι θα είναι το πιο. Ναι, είναι 38 και είναι για άτομα που δεν πιστεύουν ότι. Ή μάλλον πιστεύουν ότι μόνο με μια δίαιτα μπορούν να χάσουν. Όχι. Δεν μπορούν να χάσουμε μια δίαιτα. Δίαιτα, τα λέμε σήμερα, είναι και η εκπομπή μας. Διατροφή και γυμναστική δεν είναι αρκετά για να κάνεις ένα πολύ ωραίο σώμα. Διατροφή και γυμναστική συντηρεί το αποτέλεσμα. Πολύ σωστά. Αυτό λοιπόν γίνεται σε σημεία στο σώμα, δηλαδή τα 30 κιλά που έχασε αυτή η κυρία. Από όλο το σώμα. Η συγκεκριμένη κυρία είχε σε όλο το σώμα κιλά. Πόσες συνεδρίες χρειάστηκε να κάνει? Έκανε, γιατί αυτή η συνεδρία είναι μια φορά στις 15 μέρες, έκανε 4 ή 5 θεραπείες. Αν υπολογίσουμε στους 3,5 μήνες, έκανε 2, 4, 6, 8 θεραπείες. Γιατί την πρώτη φορά την πήγαμε πιο δυνατά για να δούμε πώς αντιδράει ο μεταβολισμός. 8 θεραπείες. Και κατάφερε. Ναι, γιατί κάνοντας το hot call και πηγαίνοντας στο σπίτι σου, αυτό δουλεύει ακόμα. Ό,τι λιποκύτταρο είναι να φύγει και να αποβληθεί από τον οργανισμό, δουλεύει και μετά τη θεραπεία. Κυρία Χάτζη Αναστασίου, έχω κουφαθεί 30 κιλά. Αυτό θέλω. Θέλω να εντυπωσιαστείτε, γιατί και οι άνθρωποι που μας επισκέπτονται... Να μην κουφαθώ όμως. Έρχονται εντυπωσιασμένοι από αυτά τα αποτελέσματα. Μα είναι εκπληκτικό αυτό. Και ξέρω ότι στα MediCosmetics ό,τι λέτε το κάνετε. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Νομίζω ότι αυτό μας αναγνωρίζει και ο εγκεφερόμενος. 30 κιλά μέσα. Και 30 κιλά και 15 κιλά τοπικά και πόντους. Ταυτόχρονα αυτός ο άνθρωπος όμως φαντάζομαι θα έκανε και θα πρόσεχε τη διατροφή του, έτσι δεν είναι? Εντάξει, το να πούμε τώρα ότι μπες μέσα να κάνεις θεραπεία και τρώγει ό,τι θέλεις θα ήταν ψέμα και δεν θα το έκανα ποτέ. Μετά τα MediCosmetics πάθηκε ένα σπουλέ. Αυτό όμως που έκανα και καλυτέρεψα τη ζωή του ανθρώπου ώστε να μην στερείται, από εκεί που έτρωγε 2 γεύματα όλη την ημέρα γιατί δεν προλάβαινε και τρώγε κατάστατα, αυτό που του καταφέραμε είναι να τρώει 5 γεύματα την ημέρα. Να μην θέλει να φάει άλλο, να μην λιγουρεύεται. Θα είναι ένας χορτασμένος μεταβολισμός, ένας χορτασμένος οργανισμός, άρα να μην έχει πρόβλημα να κάνει. Γιατί έχετε και συμβουλευτική διατροφολόγο. Έχουμε γιατρούς, έχουμε ολόκληρο team επιστημονικό. Από δερματολόγο, πλαστικό, διατροφολόγο. Ό,τι υπάρχει σε επιστημονικό
Τι, το έχουμε εμείς. Άρα τα αποτελέσματα. Έχουμε ανθρώπους, λοιπόν, γι' αυτό σας λέω ότι οι άνθρωποι κάνουν τη διαφορά. Τα αποτελέσματα λοιπόν δεν είναι τυχαία. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στη ζωή αυτή, ούτως ή άλλως. Άρα ναι, με μια σωστή αντιμετώπιση, η μέθοδος λοιπόν είναι. Ο δρόμος, ακριβώς. Και το πρωτόκολλο που. Ο δρόμος λοιπόν στα MediCosmetics. Είναι εύκολος. Είναι εύκολος και πάμε για ένα νούμερο μικρότερο τώρα. Έτσι. Άλλη μία επίσης, ένα πουσάρισμα που κάνετε. Μία ώρα, μία θεραπεία, ένα νούμερο μικρότερο. Τι θέλετε να σας πω γι' αυτό. Πώς γίνεται. Λοιπόν, το θέλουμε τώρα. Το έχουμε ανάγκη. Έχετε το Πάσχα. Για πες αυτό μας, το έχω κάνει και ζωντανά. Γιατί θέλω, γιατί το τονίζω. Γιατί έχω πει ότι εμείς τα MediCosmetics, ό,τι λέμε το κάνουμε πραγματικότητα. Ό,τι έχουμε πει το έχουμε κάνει ζωντανά. Το έχουμε κάνει ζωντανά σε εκπομπή που έχει έρθει μια κυρία, έχει βάλει το τζιν, ναι, που δεν τη έκανε, δεν τη κούμπονε. Και αφού τελείωσε την 30 λεπτών θεραπεία, γιατί τόσο κρατάει η θεραπεία. Ήρθε και έβαλε το τζιν, όχι μόνο το έβαλε, τις έπλεε. Και το έχω ζωντανά. Δηλαδή, αυτό που σας λέω, σας κοιτάω στα μάτια και σας λέω ότι ό,τι σας λέω έχει γίνει πραγματικότητα ζωντανά, γυρισμένο. Ήρθε η κυρία που έβαλε το τζιν, που δεν τη σκούμπωνε. Τη μετρήσαμε, τη κάναμε τη λιπομέτρηση, τη κάναμε όλα αυτά που έπρεπε να κάνουμε, τη πήραμε το πρωτόκολλο, το ιστορικό. Και αφού έκανε τη θεραπεία, μετά από μισή ώρα, η κυρία ήταν οι 6-7 πόντους λιγότερο στο σημείο που ήθελε να κουμποθεί το τζιν. Εγώ μιλάω με αποδείξεις, μιλάω πραγματικά. Έχω, δεν μιλάω. Έχω μείνει άφωνη. Μα ναι, και αυτή είναι και η εισαγωγή μας τόσο ή άλλο σήμερα με εσάς. Εγώ χαίρομαι γιατί ο κόσμος όταν μας επισκέπτει στα MediCosmetics ξέρει ποιος θα βρει, ξέρει τι θα βρει και ξέρει και το αποτέλεσμα. Και αυτό το λέω γιατί υπάρχει ζωντανή μαρτυρία. Οι άνθρωποι που έχουν έρθει στον χώρο μας και είναι ευχαριστημένοι μας έχουν φέρει άλλους τόσους. Βέβαια. Και αυτή για μένα είναι η καλύτερη διαφήμιση. Η καλύτερη διαφήμιση είναι αυτή, αλλά και το ένα νούμερο μικρότερο και να το βλέπεις και live πριν και μετά. Δεν υπάρχει είναι... καλύτερη απόδειξη. Πώς το κάνετε αυτό? Αυτά είναι τα μυστικά μας. Αυτές είναι οι υπηρεσίες. Άρα έχουμε άλλο ένα μηχάνημα ειδικό. Βέβαια. Το οποίο μπορεί και κάνει αυτό το αποτέλεσμα. Την ώρα που λειτουργεί, τα 20, 25, 30 λεπτά, ανάλογα με το πρωτόκολλο που έχει βγάλει ο γιατρός μας, το αποτέλεσμα θα είναι να έχει χάσει λιπόδιστο στο σημείο που δουλεύετε. Πόση ώρα θέλει αυτό το μηχάνημα? Είναι ανάλογα την περιοχή, ανάλογα και το εκάστοτε πρόβλημα, έτσι. Σωστά. Σίγουρα είναι από 20 μέχρι 35 λεπτά. Το σίγουρο είναι ότι όταν θα σηκωθεί από τη θεραπεία και θα μετρηθεί, θα δει ότι λείπουν πόντοι από πάνω. Το θέλω τώρα. Το θέλω τώρα. Και θα σας πάω λοιπόν και σε μια άλλη θεραπεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτές τις θεραπείες που μας έχετε αναλύσει. Και εγώ σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία. Μας έχετε ήδη και δείξει ενδιαφέρον πάρα πολύ. Και θα σας πάω σε άλλο ένα πρόβλημα το οποίο εμείς οι γυναίκες αντιμετωπίζουμε, είτε είναι ορμονολογικό, είτε είναι γενικά από τη διατροφή μας. Είναι ένα πρόβλημα όμως και αφορά την κυταρίτιδα ή το φλοιό, την όψη φλοιού του πορτοκαλιού. Και πάμε στο δικό σας, στη δική σας το πουσάρισμα, το οποίο λέει: Γεια σου καλοκαίρι. Γεια σου καλοκαίρι. Αντίο κυταρίτιδα. Orange Power. Orange Power. Είναι ό,τι πιο δυνατό υπάρχει για την κυταρίτιδα. Είναι θεραπεία με κεφαλή που αποτελείται από μικροακίδες. Ουσιαστικά είναι μικροακίδες και έχει να κάνει με το διοξείδιο του άνθρακα. Τι θέλω να πω. Ναι. Εμείς κάθε φορά που αναπνέουμε, εισπνέουμε και εκπνέουμε οξυγόνο. Ναι. Λοιπόν, όταν εισπνέουμε, το αέριο που παίρνουμε έρχεται και μπαίνει μέσα στον οργανισμό μας με αποτέλεσμα να έρθει να ξυπνήσει τη συγκεκριμένη περιοχή. Επειδή όμως δεν μπορεί να γίνει μόνο από μία αναπνοή, ναι, το Orange Power έχει κεφαλή με μικροακίδες το οποίο περνάει μέσα το διοξείδιο του άνθρακα. Το οποίο είναι ένα αέριο που υπάρχει ήδη στον οργανισμό μας. Δεν είναι κάτι να τρομάζει τον κόσμο. Έρχεται όμως στη συγκεκριμένη περιοχή που βλέπει ότι κοιμάται, στην περιοχή που βλέπει ότι δεν υπάρχει κυκλοφοριακό, έρχεται και το ξυπνάει, σαν να του λέει εκείνη τη στιγμή: Ξύπνα να κυκλοφορήσεις. Με αποτέλεσμα κάνει ένα πουσάρισμα και αρχίζει και κυκλοφορεί και η λειτουργία και η λέμφος και το αίμα. Ναι. Και έρχεται και κάνει την αιμάτωση. Με αποτέλεσμα η κυταρίτιδα σιγά σιγά να έρχεται να φεύγει. Και ό,τι κατακράτηση υπάρχει να φεύγει μέσω της διούρησης. Άρα βοηθάει και το μεταβολισμό όμως. Γιατί το λέμε πάντα, ξύπνα. Ξυπνάει το σημείο που κοιμάται. Αυτό κάνει με διοξείδιο του άνθρακα. CO2, έτσι το λέγαμε στο σχολείο μας, έτσι το λέμε. Σωστά. Και είναι ένα αέριο, μια ουσία η οποία υπάρχει ήδη μέσα στον οργανισμό μας. Δεν υπάρχει λόγος ο κόσμος να φοβάται. Mm-hmm. Και αυτό το έχουμε αποκλειστικότητα. Και θέλω να σας πω το κυριότερο, ότι το αποτέλεσμα που φέρνει το Orange Power διαρκεί για 2 χρόνια. Με πόσα? Εγγύηση. Είναι 2 χρόνια. Έρχομαι δηλαδή εγγύηση. Εγώ, έχω κυταρίτιδα. Για 2 χρόνια. Για 2 χρόνια. Δεν θα σου ξαναεμφανιστεί κυταρίτιδα στο σημείο που έχουμε δουλέψει. 2 χρόνια.
2 χρόνια. Με ένα μηχάνημα. Ότι... Και πόσες συνεδρίες θέλω να κάνω, δηλαδή. Αυτό πάντα πάει με πρωτόκολλο. Θα είναι ανεύθυνο να σου πω ότι θέλεις 2-3 θεραπείες. Έρχεσαι εκεί, υπάρχει επιστημονικό team. Να κάνει υπάρχουν διάκριση γιατροί, το πρωτόκολλο. Παίρνουμε θερμογράφημα να δούμε πόσο βαθιά είναι η κυταρίτιδα, ποιο βαθμό κυταρίτιδα έχει και μετά το αντιμετωπίζουμε. Γι' αυτό και δεν μπορούμε να πούμε ότι θέλεις 1 ή 2. Σίγουρα ένα μέτριο πρόβλημα κυταρίτιδα θέλει 6 επισκέψεις. Κυρία Χατζη Αναστασίου, μας περιγράψατε ήδη 4-5 θεραπείες και εγώ θέλω να τις κάνω όλες. Και έχω μια ερώτηση. Αυτές οι θεραπείες είναι πολυτέλεια να τις θέλω όλες? Μπορώ να τις κάνω όλες? Δηλαδή, είναι το κόστος τους. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι επειδή ακούνε αυτά τα αποτελέσματα και αυτές τις θεραπείες, ότι είναι ακριβές. Ναι. Εγώ θα σας πω κάτι με παράδειγμα. Πόσες φορές έχουμε πάει εμείς οι γυναίκες να αγοράσουμε μια κρέμα είτε για τη ρητίδα μας, μια κρέμα για τη σύσφυξή μας, μια κρέμα για την κυταρίτιδά μας, μια κρέμα αυτές που βγάζουν, δοκιμάσαι το βράδυ και το πρωί σηκώνεσαι. Βέβαια. Άλλο σώμα. Με lifting. Όλα αυτά είναι λεφτά που έχουμε δώσει. Ναι. Εάν τα υπολογίσουμε, αυτά τα λεφτά κάνοντας μια σωστή θεραπεία θα είχαν γίνει απόσβεση και με σωστό αποτέλεσμα. Άρα γι' αυτό είπα και πριν ότι εμάς όταν μας επισκέπτονται ξέρουν ότι έρχονται για το αποτέλεσμα. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Εγώ δεν είμαι και με τις νοοτροπίες που βγαίνει στον ανταγωνισμό και βγάζουν συνέχεια προσφορές 50%, 15%, 20%. Σωστά. Εμείς γενικά η φιλοσοφία του Medi Cosmeti όταν ξεκινήσαμε αυτή τη φιλοσοφία είναι ότι εμείς παρέχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Παρέχουμε αυτές τις θεραπείες, πρέπει να είμαστε απέναντι στον καταναλωτή ειλικρινείς και με αποτέλεσμα. Και ήδη έχουμε προσιτές τιμές. Γιατί ξέρουμε ότι ο κόσμος στην κρίση και στην αγορά, που ζούμε, γιατί και εγώ καταναλωτής είμαι, έτσι. Σωστά. Σίγουρα έχω αλλάξει αυτά που μπορούσα να κάνω πριν. Σίγουρα δεν μπορώ να κάνω όσα έκανα πριν. Άρα, επειδή αφουγκραζόμαστε σαν εταιρεία, τα Medi Cosmeti, σαν ιατρική εταιρεία, ερχόμαστε και έχουμε προσιτές τιμές, αλλά το κυριότερο, έχουμε θεραπείες με αποτέλεσμα. Άρα, όταν μας επισκέπτονται, ξέρουν ότι θα βρουν τους ανθρώπους που αυτό που θα τους υποσχεθούν, αυτό θα και είναι και μια σωστή τοποθέτηση των χρημάτων. Γιατί αυτό καταλαβαίνω ότι όταν ακούμε πολύ φτηνές προσφορές από διάφορα πράγματα που υπάρχουν στο διαδίκτυο γενικότερα, θα πρέπει να ελέγχουμε πάντα το αποτέλεσμα ή τη διάρκεια. Το έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Έτσι, ότι... γιατί γενικά το αποτέλεσμα σε αυτά είναι να πετάμε τα χρήματά μας. Και μετά να τα κλάμε και να λέμε για να κάνω, άρα έπρεπε να κάνω αυτή, δεν έχω λεφτά. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι πραγματικά δεν είναι ακριβές και δεν είναι πολυτέλεια. Και να πω και κάτι άλλο να συμπληρώσω. Μην νομίζετε ότι αυτοί που έρχονται στον χώρο μας έρχονται μόνο για να δυνατήσουν, για να είναι όμορφοι. Έρχονται άνθρωποι που έχουν πρόβλημα υγείας, άνθρωποι με ζάχαρο, άνθρωποι που πρέπει να χειρουργηθούν και τους θέλουν οι γιατροί να δυνατίζουν επιγόντως. Γιατί σου λέει ότι εγώ για να σε χειρουργήσω είτε καρδιά είτε ζάχαρο, οτιδήποτε, δεν μπορώ να σε αναλάβω αν δεν χάσει τα κιλά σου. Άρα έχουμε και αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται για θέμα υγείας. Ναι. Άρα δεν μπορείς να πεις ότι είναι πολυτέλεια η υγεία σου. Πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Η υγεία όντως δεν είναι πολυτέλεια. Κυρία Χατζη Αναστασίου, Medi Cosmeti, η Mrs. Medi Cosmeti, ιατρικά λοιπόν κέντρα αισθητικής που πρεσβεύει φυσικά η ειλικρίνεια, η ποιότητα στις υπηρεσίες σας. Σε ποιες περιοχές σας βρίσκουμε, πού θα σας συναντήσουμε? Έχουμε 5 ιατρίες στην Αθήνα. Ναι. Έχουμε 4 ιατρίες στην Αθήνα και ένα στη Θεσσαλονίκη. Είναι το ένα Σύνταγμα Ερμού 14, Βασιλής Σοφίας 54. Κλειφάδα Ζησιμοπούλου και Μεταξά 24 και στην Κηφισιά Κολοκοτρώνη 1. Και στη Θεσσαλονίκη το κεντρικό μας μαγαζί, Τσιμισκή 27. Τέλεια. Κυρία Χατζη Αναστασίου, ήταν μεγάλη μας χαρά. Μεγάλη μας χαρά πραγματικά που μας ενημέρωσε για τόσες ωραίες θεραπείες. Θέλουμε όλες να τις κάνουμε. Και μπορούμε να τις κάνουμε, σας το λέω. Μπορούμε με αποτέλεσμα και οικονομικά. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να προτρέψω τις γυναίκες αλλά και τους άντρες. Γιατί ευτυχώς υπάρχουν άντρες και νεαρή ηλικία και μεγαλύτερη ηλικία που ευτυχώς αρχίζουν και προσέχουν τον εαυτό τους. Και δεν είναι μόνο η ομορφιά, είναι το τι βγάζεις. Είναι η ψυχολογία. Είτε δεν μπορούμε όλοι οι άνθρωποι να είμαστε όμορφοι. Ομορφιά βγάζουμε από μέσα. Έτσι. Αλλά το να περιποιείσαι και να νιώθεις μια φρεσκάδα, νομίζω ότι σου αλλάζει την ψυχολογία. Και αποτρίχωση. Στα Medi Cosmeti υπάρχει και αποτρίχωση. Έχουμε μια μέθοδο με 6 διαφορετικά μηχανήματα λέιζερ, τα οποία. Το ξανατονίζω ότι μόνο εμείς το έχουμε, γιατί αν πας σε οποιοδήποτε ιατρείο στον ανταγωνισμό και θα σου πει θέλεις αποτρίχωση, θα κάνεις αυτή τη θεραπεία. Μπορεί να κάνεις 20-30 θεραπείες και αποτέλεσμα να μην έχεις, γιατί εκείνοι οι άνθρωποι έχουν μόνο αυτό το μηχάνημα στο μαγαζί. Εμείς έχουμε, μπράβο, στον ανταγωνισμό. Εμείς έχουμε 6 διαφορετικά μηχανήματα λέιζερ που μπορεί να πιάσει όλων των ειδών της τρίχας και όλο το φάσμα. Είτε είσαι μαυρισμένη, γιατί είναι τύπος δέρματος. Είτε είσαι μαυρισμένη, είτε έχεις λευκή, είτε είσαι ξανθιά, είτε είσαι μελαχρινός. Έχουμε 6
διαφορετικά μηχανήματα λέζη, που εσείς όμως όταν θα μας επισκεφτείτε, δεν σε ενδιαφέρει τι θεραπεία θα κάνεις, σε ενδιαφέρει με το ένα πρόγραμμα που θα έχεις αγοράσει. Το αποτέλεσμα σου. Το αποτέλεσμα. Ή να έχεις αποτέλεσμα. Ακριβώς. Το αν κάνω εγώ συνδυαστικά 2, 3, 4 ή 6 θεραπείες είναι δικιά μου υποχρέωση. Εσύ θα πληρώσεις ένα πρόγραμμα και αυτό που θα πάρεις από μένα είναι να φύγεις χωρίς τριχοφυΐα. Και να φύγεις ευτυχισμένος. Ευχαριστούμε και πάρα, εγώ σας πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Όλα λοιπόν μπορούν να συμβούν, όλα μπορούν να γίνουν. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά μαζί. Στον κόσμο της ώρας μεταμόρφωσης πρεσβεύει η ειλικρίνεια. Να ορίστε, το έκανε στενό και δεν περνάει από την κοιλιά. Σούζη, έφαγες. Σούζη, έφαγες και άσε τη συζήτηση. Άσε. Σου λέω, Πελαγία, πως κάνω δίαιτα. Άσε, τρως. Σούζη, τρως. Και ψεύδεσαι και τρως. Στη ζωή του άντρα μου. Άπα, σε βλέπω χείρα, άσε τη συζήτηση. Κουνήσω από τη θέση σου. Είναι στεναχώρια με παχαίνει εμένα. Άσε. Τι στεναχώρια έχεις, μωρί. Τον άντρα στον έχεις, τα ελέη του Θεού σου φέρνει, γιατί να στεναχώριες. Λίγο είναι να βλέπεις τους άλλους να τρώνε και εσύ να μην τρως τίποτα. Σώπα τώρα, τρως και κρυφοτρως και τρως και πολύ. Δεν με πιστεύεις. Όχι, δεν σε πιστεύω. Σε όλους μας έχει συμβεί αυτό, είναι βέβαιο. Άρα, αν θέλουμε να έχουμε τέλειο σώμα, για να είμαστε ειλικρινείς, η διατροφή και η γυμναστική δεν βοηθούν πάντα. Όλοι θέλουμε να χάσουμε το τοπικό πάχος στην κοιλιά, στους μυρούς και στα μπράτσα. Μαζί μας σήμερα έχουμε έναν πλαστικό χειρουργό από τους πιο γνωστούς και έμπειρους, που τα τελευταία χρόνια μοιράζει το χρόνο του ανάμεσα στην Αθήνα και το Λονδίνο. Ο γιατρός μας σήμερα θα μας εξηγήσει πώς θα αποκτήσουμε καλή γραμμαπόδια και επίπεδη κοιλιά. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε τον πλαστικό χειρουργό, Δόκτωρα Αναστάσιο Τσεκούρα. Γιατρέ μου, καλησπέρα σας. Κυρία, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είναι μαζί σου. Και εμείς πάρα πολύ, γιατρέ. Γιατρέ μου, θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα για τα μικρά προβλήματα τα οποία μας απασχολούν στο σώμα μας. Ποια λοιπόν είναι η μέθοδος, γιατρέ μας, που προτείνεται σε έναν άντρα ή σε μια γυναίκα που θέλει να χάσει το λίπος που έχει συσσωρευτεί στο σώμα του? Λοιπόν, νομίζω ότι όλοι είμαστε εξοικειωμένοι με τη λέξη που είναι η λιποαναρρόφηση. Κάτω λοιπόν από αυτή την ταμπέλα μπορούμε να μιλήσουμε και να αναλύσουμε πολλές διαφορετικές τεχνικές σήμερα. Ναι. Η εξέλιξη και σε αυτό το πεδίο είναι σημαντική, με αποτέλεσμα να δώσουμε στον κάθε ενδιαφερόμενο ή ενδιαφερόμενη την κατάλληλη τεχνική για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε να χάσει κάποια από τα περιττά κιλά τα οποία τον ενοχλούν φυσικά, ειδικά τώρα που έρχεται και καλοκαίρι. Γιατρέ μου, υπάρχουν πολλές τεχνολογίες λιποαναρρόφησης. Ακούμε για την λιποαναρρόφηση με υπερήχους, με λέιζερ, για την κλασική λιποαναρρόφηση. Τι είναι αυτό, η λιποαναρρόφηση είναι μία ή το αποτέλεσμα διαφέρει ανάλογα με την τεχνολογία? Καταρχάς να πούμε στους ακροατές μας ότι η λιποαναρρόφηση σίγουρα δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος. Και τηλεθεατές μας. Και τηλεθεατές μας. Ότι δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος. Δεν είναι. Άρα λοιπόν είναι μια τεχνική με την οποία μπορεί να χάσουμε περιττά κιλά από σημεία του σώματος, τα οποία είναι δύσκολο να τα αντιμετωπίσουμε με δίαιτα και με γυμναστική. Ναι. Άρα λοιπόν μια ισορροπημένη διατροφή και μια σωστή αθλητική ζωή, καθημερινότητα, θα βοηθήσει επιπλέον για το τελικό αποτέλεσμα. Mm-hmm. Οι τεχνικές τώρα είναι πάρα πολλές. Υπάρχει η κλασική λιποαναρρόφηση που μπορούμε να πούμε ότι είναι λίγο πιο ξεπερασμένη πια. Ναι. Και υπάρχουν ειδικές πλατφόρμες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Η οποία, να σας διακόψω λίγο, αυτή η κλασική παλιά μέθοδος λιποαναρρόφησης ήταν επικίνδυνη, πονούσε? Και τώρα απλά έχουν υπάρξει νέες τεχνολογίες. Ναι. Τι συμβαίνει? Εντάξει, επικίνδυνη δεν ήταν. Ήταν όμως, είχε περιορισμούς. Δεν μπορούσε να αφαιρέσεις πολύ λίπος, mm-hmm. είχε μεγαλύτερη ανάρρωση, πονούσε. Δηλαδή περισσότερο. Ακούμε τώρα και σήμερα γυναίκες από το παρελθόν που λένε είχα μελανιάσει, είχα πολλά προβλήματα μέχρι
να περάσει το χρονικό διάστημα το συγκεκριμένο. Τώρα πια γίνονται τα πράγματα πιο εύκολα, με λιγότερο χρόνο από θεραπείας, και επειδή και η ζωή μας έχει γίνει πιο απαιτητική, βοηθάει ένα μεγαλύτερο γκρουπ ατόμων να κάνουν μια επέμβαση, να δώσουν δηλαδή μια πιο μόνιμη λύση σε ένα πρόβλημά τους, χωρίς να χρειαστεί και να μείνουν και άμεση, χωρίς να χρειαστεί να μείνουν για πολύ καιρό εκτός των συνηθισμένων δραστηριοτήτων τους. Και άρα ό,τι μας ενοχλεί μέσα από την λιπαναρρόφηση, τα μικρά σημεία λοιπόν τα οποία μας ενοχλούν, μπορούμε άμεσα, εύκολα να τα διώξουμε, να απαλλαγούμε από αυτά. Φυσικά μπορούμε να απαλλαγούμε από αυτά, αλλά τώρα πια έχουμε προχωρήσει και ένα βήμα πιο πέρα. Δηλαδή βλέπουμε το σώμα μας πιο τρισδιάστατα. Δηλαδή βλέπουμε το σώμα μας μέσα στον χώρο που μας περιβάλλει. Δεν κοιτάμε μόνο πώς να χάσουμε, ή τουλάχιστον οι απαιτήσεις που υπάρχουν σήμερα, δεν είναι μόνο πώς να χάσουμε, παράδειγμα, τα ψωμάκια, τα κλασικά ψωμάκια, αλλά και πώς θα μπορούσαμε, αν μπορούσαμε, που μπορούμε, να διαμορφώσουμε κάποιες γραμμές πάνω στο σώμα μας, ώστε να δώσουμε ένα πιο καλοσχηματισμένο σώμα, μια πιο καλοσχηματισμένη σιλουέτα γενικότερα. Πολύ ωραία αυτή η πάσα που μου κάνατε, γιατρέ. Θέλω να σας πάω λίγο σε ένα άλλο βήμα πιο πριν και θα ξαναέρθω σε αυτό που λέτε. Δόκτωρ Τσεκούρα, ποιος είναι ο ιδανικός υποψήφιος για λιπαναρρόφηση? Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος με περιττά κιλά μπορεί να την κάνει, ή καλύτερα πρέπει να τα χάσει πρώτα ή να κάνει τη δικιά του προσπάθεια και μετά να έρθει σε εσάς? Τώρα, Γλυκερία, είναι πολύ σημαντική και πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Η αλήθεια είναι ότι και τα δύο, ένας συνδυασμός. Ναι. Δηλαδή, καταρχάς, σίγουρα δεν μπορούμε να χειρουργήσουμε παχύσαρκους. Ναι. Δηλαδή, κάποιος που ο δείχτης μάζα σώματος, που είναι ένας μετρητής, ας το πούμε, του πόσο υπέρβαρος είναι ένας άνθρωπος, αν είναι πάνω από 38-39, που λέμε στη δικιά μας την ιατρική ορολογία, εντάξει, δεν μπορεί, δεν είναι υποψήφιος για λιπαναρρόφηση. Mm-hmm. Πρέπει σίγουρα να κάνει μια δίαιτα στην αρχή, πιθανώς και να κάνει άλλες τεχνικές βαριατρικής, ώστε να μπορέσει να ελαττώσει το βάρος του. Από την άλλη μεριά όμως, δεν μπορούν και όλα τα κιλά να χαθούν με δίαιτα, γιατί όπως σου είπα και νωρίτερα, εάν αφορούν συγκεκριμένες περιοχές του σώματος, πιθανώς να μην τα καταφέρει ένα άτομο. Ναι. Δηλαδή βλέπουμε, έχουν δηλαδή ορμονική προέλευση. Α. Δεν είναι τυχαίο που οι γυναίκες έχουν ψωμάκια. Έτσι. Οι άντρες έχουν πολλά κιλά πολλές φορές και ψωμάκια δεν έχουν. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει, ή οι άντρες έχουν πιο πολύ το σωσίβιο που λέμε γύρω από τη μέση. Ή πολλές γυναίκες με πολυκυστικές οθήκες, δηλαδή με κάποια ορμονικά σύνδρομα, έχουν και αυτές ένα σωσίβιο γύρω από τη μέση. Άρα υπάρχει περιττό λίπος, το οποίο είναι ορμονοεξαρτώμενο. Αυτό το λίπος δεν είναι τόσο άμεσα σχετιζόμενο με τη διατροφή ή με τη δίαιτα. Και εδώ μπορεί να έρθει η λιπαναρρόφηση να το αφαιρέσει. Γιατί η λιπαναρρόφηση, σε αντίθεση με τη δίαιτα, καταστρέφει τα λιποκύτταρα. Καταστρέφει το λιποχώρο. Ενώ η δίαιτα στην πραγματικότητα αδειάζει τα λιποκύτταρα. Πολύ σημαντικό. Πάρα. Άρα, κάποιος που μπορεί να έχει, μια γυναίκα που μπορεί να έχει πολυκυστικές οθήκες και να έχει αυτό το σωσίβιο γύρω από την κοιλιά, αν κάνει μια λιποαναρρόφηση, μπορεί να τη βοηθήσει και στο πρόβλημα. Εφόσον. Δηλαδή, μπορεί να συνδεθεί ή όχι? Δεν θα τη βοηθήσει το πρόβλημά της στο ιατρικό, ναι, αλλά εάν στην υγεία το της. Τοπικό λίπος σχετίζεται μέσα από αυτό το σύνδρομο, σίγουρα θα το εξαφανίσει. Δεν θα επανέλθει δηλαδή σε αυτή την περιοχή, γιατί θα καταστραφεί ο λιποχώρος. Αλλά προφανώς θα έχει και τη γυναικολογική υποστήριξη που χρειάζεται, την ενδοκρινολογική υποστήριξη που χρειάζεται, οπότε θα είναι πιο ολοκληρωμένη η λύση. Άρα μας. Και γενικά, όταν βελτιώνουμε κάτι στον εαυτό μας, στο σώμα μας, μετά γενικότερα και η υγεία μας έχει καλύτερα αποτελέσματα. Προφανώς. Ξεμπλοκάρει ο μεταβολισμός μας. Βλέπουμε πολλές φορές. Μεταβολισμός. Αχ, αυτός ο μεταβολισμός. Ναι, σωστά. Βλέπουμε πολλές φορές ότι αφαιρούμε λίπος από συγκεκριμένα σημεία του σώματος και το σώμα ξεσύρει γενικότερα. Κάτι που δεν συνέβαινε πιο πριν. Αυτό είναι μια παρατήρηση που για μένα όλα αυτά τα 20 χρόνια χειρουργικής εμπειρίας το βλέπω συνεχώς να συμβαίνει και οφείλεται στο ότι ξεμπλοκάρει και ο μεταβολισμός μας. Τεράστια εμπειρία, 20 χρόνια. Εξάλλου. Είστε 20 χρόνια χειρουργείτε. Σχεδόν. Να μην μεγαλώσουμε και τον εαυτό μας. Όχι, όχι. Λοιπόν, αλλά μιλάμε για την εμπειρία τώρα που είναι πολύ σημαντική. Ναι. Πολύ σημαντική. Ναι. Ναι. Γιατρέ μου, έχω μία ερώτηση ενός τηλεθεατή και την απαντάμε με εσάς. Και η ερώτηση είναι η εξής. Κάποιος λοιπόν έχει καταφέρει και έχει χάσει πάρα πολλά κιλά και αντιμετωπίζει χαλάρωση, αλλά εξακολουθεί να έχει και περιττά κιλά. Είναι υποψήφιος για λιπαναρρόφηση? Και τι συμβαίνει με τη χαλάρωση που έχει ήδη? Εδώ μπορούμε να πούμε στον τηλεθεατή μας ότι υπάρχουν συνδυαστικές τεχνικές. Ναι. Εάν πρέπει
να χάσει, δηλαδή αν υπάρχει δυνατότητα να αφαιρέσουμε τοπικό πάχος από συγκεκριμένες περιοχές, τότε μπορούμε να κάνουμε μια λιπαναρρόφηση σε πρώτη φάση και μετά σε δεύτερη φάση να αντιμετωπίσουμε, εάν και εφόσον χρειάζεται, την χαλάρωση η οποία ήδη υπήρχε, δηλαδή με μια ανορθωτική τεχνική. Αλλά θα ήθελα να σου πω εδώ, Γλυκερία, ότι υπάρχουν σήμερα τεχνικές που μπορούν να μας βοηθήσουν κατά τη διάρκεια της λιπαναρρόφησης να κάνουμε και σύσφιξη στο δέρμα. Οι καινούργιες πλατφόρμες, οι οποίες υπάρχουν, που ξεκινήσαμε να μιλάμε λίγο στην αρχή, βοηθάνε σήμερα, δηλαδή λιπαναρρόφηση με υπερήχους, λιπαναρρόφηση με λέιζερ, ακόμα και η λιπαναρρόφηση με ειδικές κάνουλες που πάλλονται σε έναν σημαντικά έντονο ρυθμό, ας πούμε ένα λεπτό, βοηθάνε σήμερα το δέρμα να εκμεταλλευόμαστε τις ιδιότητές του, δηλαδή τη σύσφιξη και την επαναφορά προς τους από μέσα ιστούς. Δηλαδή, για να τα καταλάβω σωστά, έρχομαι, κάνω λιπαναρρόφηση και δεν με απασχολεί η χαλάρωση στο δέρμα. Σίγουρα, σήμερα κάνοντας λιπαναρρόφηση, δεν φοβόμαστε με τις καινούριες τεχνικές, δεν φοβόμαστε τη χαλάρωση στο δέρμα. Δηλαδή, έχουμε πετύχει σήμερα με τις καινούριες τεχνικές τη χαλάρωση που θα δημιουργούσε η κλασική λιπαναρρόφηση, ας πούμε, στο παρελθόν, επειδή θα αφαιρούσαμε λίπος από μια περιοχή, να μην την υφιστάμεθα. Να μην την έχουμε. Ναι, γιατί το λίπος, κακά τα ψέματα, είναι, το βλέπουμε και σε πιο ζουμερούς, τζούσι ανθρώπους, να το πω. Δημιουργεί μια στριγγυλή. Εντάξει, ναι, στο άποψη. Σώμα γενικότερα προφανώς. Άρα όταν φύγει αυτό, πέφτει το σώμα. Έτσι. Δεν συμβαίνει αυτό σήμερα. Δεν πρέπει να συμβαίνει. Έχουμε τεχνικές και ειδικές πλατφόρμες, ειδικά εργαλεία δηλαδή για να χρησιμοποιήσουμε μαζί με τις τεχνικές, που να μην το έχουμε αυτό το πρόβλημα. Αλλά πάμε και ένα βήμα πιο πέρα. Δηλαδή και μια χαλάρωση που υπάρχει. Ναι. Πριν. Δηλαδή έχουμε το λίπος, αλλά έχουμε και μια χαλάρωση. Δεν έχουμε μόνο το λίπος. Σωστά. Σε ένα βαθμό μπορούμε και αυτή ακόμα να την αντιμετωπίσουμε. Χρειαζόμαστε βέβαια και ειδικά κορσέ για ένα χρονικό διάστημα συγκεκριμένο, τα οποία υπάρχουν εταιρείες που οι οποίες τα προμηθεύουν. Είναι δηλαδή εξειδικευμένα κορσέ, δεν είναι ένα κορσέ που μπορεί να αγοράσει στο φαρμακείο. Ναι. Έτσι, γιατί μπορεί να χρειαστεί να το φορέσουμε από 3 εβδομάδες έως και 6 εβδομάδες. Ή και 8 εβδομάδες καμιά φορά, αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε ή να στοχεύσουμε μια συγκεκριμένη χαλάρωση που είναι πιο σημαντική. Ναι. Δεν σημαίνει ότι πάντα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τη χαλάρωση 100%, την προϋπάρχουσα χαλάρωση. Ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως, το αποτέλεσμα μπορεί να είναι αρκετά σημαντικό. Δηλαδή, ένα παράδειγμα. Ναι. Είναι πολλές φορές που έχουν γυναίκες τοπικό πάχος στη μέση. Ναι. Τα love handles. Τα love handles. Έτσι, ακριβώς. Λοιπόν, που μπορούμε δηλαδή να τα αντιμετωπίσουμε δίνοντας ένα πολύ ωραίο περίγραμμα της μέσης. Και ταυτόχρονα έχουν και λίγο χαλάρωση λίγο πιο πάνω, στη μέση της μέσης, που το δέρμα λίγο κάνει δύο πτυχές. Όχι πάνω το πλούτο, πιο πάνω, στη μέση, στην πλάτη δηλαδή, κάπου στη μέση της πλάτης. Κάτω από το σουτιέν που δημιουργούνται δύο πτυχές. Εκεί λοιπόν αυτό σήμερα είναι που μας βασανίζει στα εξώπλα το καλοκαίρι. Έτσι. Μπορούμε λοιπόν να το αντιμετωπίσουμε αυτό χωρίς το μέσο, μέσα από την ίδια αυτή τεχνική, με τα κατάλληλα κορσέ, με τα εγχειρητικά και με την τεχνική που φυσικά θα χρησιμοποιήσουμε στο χειρουργείο, και πραγματικά να δώσουμε μια πολύ ωραία πλάτη σε μια γυναίκα. Είναι από, θα λέγαμε, τα must σήμερα. Είναι από αυτά που ζητούνται πάρα πολύ συχνά. Τα ζητάμε. Πολύ ωραία. Και γι' αυτό και το αναφέρω. Στη διαδικασία αυτή περιγράψατε κάτι για κάνουλες, άκουσα. Όπου με αυτές, με την κάνουλα, αφαιρείται το περιττό λίπος. Ναι. Σήμερα εσείς οι γιατροί, οι πλαστικοί χειρουργοί, μας λέτε να μην το πετάξουμε το λίπος. Να μην το, ότι είναι ωφέλιμο. Δόκτωρ Τσεκούρα, πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε το δικό μας λίπος? Για πέστε μας. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πλέον ένα μεγάλο πεδίο που ανοίγεται μπροστά στο πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το λίπος μας. Η πιο εύκολη λύση είναι να το επανατοποθετήσουμε στη διάρκεια της ίδιας επέμβασης σε σημεία που το χρειάζονται. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Το οποίο το έχετε από την αρχή, το σχεδιάζετε? Φυσικά. Πρέπει να το σχεδιάσουμε από την αρχή. Δηλαδή γίνεται μια λιπομεταφορά. Ναι. Και αυτό λέγεται πια τρισδιάστατη και 4D λιπαναρρόφηση. Εντάξει, πάντα οι ονομασίες είναι και λίγο εμπορικές. Και αυτό το κοινό πρέπει να το καταλάβει. Πρέπει πάντα να είναι προσεκτικό όταν παίρνει τις αποφάσεις του. Αλλά δεν είναι μόνο εμπορικά τα πράγματα. Πραγματικά υπάρχουν τεχνικές σήμερα που μπορούν να μας βοηθήσουν να αλλάξουμε, όπως είπα και νωρίτερα, το σχήμα του σώματός μας. Δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα. Ναι. Πάλι με τα love handles. Μπορούμε να πάρουμε το λίπος από τα love handles, δίνοντας λοιπόν μια μέση κλεψίδρα που λέμε πιο έτσι στενή μέση. Ναι. Και πού συνήθως υπάρχει έλλειμμα λίπος? Στο πάνω μέρος των γλουτών.
Μπορούμε λοιπόν να το βάλουμε εκεί, ναι, και να βελτιώσουμε πολύ περισσότερο το σχήμα των γλουτών, να ανορθώσουμε δηλαδή με φυσικό τρόπο, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε ενθέματα, μια περιοχή που είναι πάρα πολύ σημαντική στο γυναικείο σώμα. Και θέλουμε πολύ λίπος για να πάμε εκεί. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, έχουμε το λίπος που χρειάζεται, μπορούμε να το πάρουμε, το έχουμε δηλαδή διαθέσιμο. Εμείς οι γιατροί, οι πλαστικοί χειρουργοί, ξέρουμε φυσικά πόσο πρέπει να βάλουμε. Το επεξεργαζόμαστε με ειδικές τεχνικές. Δεν είναι απλώς το παίρνουμε από τη μια περιοχή και το βάζουμε στην άλλη. Είναι χειρουργία που κρατάνε κάποιες ώρες. Mm-hmm. Αυτά θέλουν ένα σωστό σχεδιασμό, μια σωστή τεχνική αναισθησίας πολλές φορές. Αλλά σίγουρα οι γιατροί, οι οποίοι εξειδικευόμαστε με αυτές τις τεχνικές, έχουμε την ικανότητα να σχεδιάσουμε και να εξηγήσουμε στην ασθενή μας, στον ασθενή μας, το τι πρέπει να κάνουμε. Σωστά. Και να προχωρήσουμε όχι τυχαία, αλλά συγκεκριμένα στο χειρουργικό πλάνο που έχουμε ήδη οργανώσει. Πολύ ωραία. Μέσα σε... Έχομαστε λοιπόν, έχουμε αυτό το μοντέλο μας, κάνουμε λοιπόν την λιποαναρρόφηση, κάνουμε και τη λιπογλυπτική. Μέσα σε πόσο διάστημα φαίνεται το αποτέλεσμα της λιποαναρρόφησης, ενώ πόσο διάστημα θέλουμε για να βγούμε στην παραλία. Βγαίνουμε άμεσα. Ναι, είναι καλό να έχει κανείς ένα χρονικό διάστημα, 2 με 3 μήνες, θα ήταν ιδανικό. Ανάλογα και την περίπτωση φυσικά. Αν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια μικρή περιοχή, ναι, και ένας μήνας πολλές φορές, είναι αρκετός. Έτσι, αν όμως έχουμε να δουλέψουμε, ξέρω, στο μέσα μέρος των μυρών, στα γόνατα, στη μέση που είπαμε νωρίτερα, στους γλουτούς, αν είναι να βάλουμε λίπος σε κάποια άλλη περιοχή, τότε είναι καλύτερα να έχουμε τουλάχιστον 2 μήνες. Άρα ένα χρονικό διάστημα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να είμαστε στις δραστηριότητες μας, στις δουλειές μας. Εννοείται. Στις δουλειές μας, μετά την πρώτη εβδομάδα, έτσι, μετά τις 10 μέρες, μπορεί να είμαστε. Αλλά όμως για να πούμε ότι θα δούμε και όλο το αποτέλεσμα, γιατί υπάρχει και ένα εν το βάθη είδημα που λέμε, ένα πρεξιματάκι στην περιοχή που υποχωρεί σιγά-σιγά. Και για να είμαι ειλικρινής, αυτή η περίοδος είναι και καταλληλότερη. Δηλαδή, είναι επίκαιρο το θέμα που ήθελες να μιλήσουμε σήμερα. Είναι, γιατί, γιατρέ μου, είναι. Γιατί τι είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνει κανείς μετά από αυτό το χρονικό διάστημα των 2 μηνών από ένα χειρουργείο? Κολύμπι. Η καλύτερη τεχνική λοιπόν αποθεραπείας μετά το πρώτο μετεγχειρητικό δίμηνο είναι το κολύμπι. Άρα λοιπόν. Έρχεται που τι, έρχεται για την ελληνική... Χρειάζεται γενικά άσκηση μετά χρειάζεται, από αυτό. Είναι καλό, εντάξει, δεν είναι απαραίτητη, αλλά γενικά χρειάζεται άσκηση. Η συμβουλή μας όμως η άσκηση είναι να τονώνει το μυϊκό μας σύστημα. Ναι. Και όχι να δίνει όγκο στη μυϊκή μάζα, ειδικά για τις γυναίκες, mm-hmm, είναι να τονώνει, δηλαδή να δίνει τις γραμμές. Εμείς προσπαθούμε να δώσουμε πίσω τις γραμμές που έχουν χαθεί με το πέρασμα του χρόνου, είτε γιατί υπήρξαν εγκυμοσύνες, είτε γιατί τέλος πάντων ορμονολογικά αλλάζει και η γυναίκα με τον καιρό, είτε γιατί εκ των πραγμάτων εξ αρχής λίγο τα γονίδια, λίγο ο σωματότυπος δεν έχει βοηθήσει αυτό το σώμα. Γιατί, κακά τα ψέματα, δεν είναι μόνο γυναίκες έτσι όπως το συζητάμε μέχρι τώρα, ακούγεται σαν να μιλάμε για γυναίκες μετά τα 35, μετά τα 40. Είναι και νέα κορίτσια που έχουν προβλήματα. Μετά τα 20 θα μπορούσε να πει κανείς, είναι ένα γκρουπ γυναικών που πραγματικά ίσως να αλλάζουν οι περιοχές, αλλά που πραγματικά μπορούμε να βοηθήσουμε πάρα πολύ την ποιότητα της ζωής τους και να δώσουμε ένα σοβαρό κίνητρο για το μέλλον. Το πιο σημαντικό αυτό που λέτε. Έτσι, να βοηθήσουμε, ναι, την ποιότητα της ζωής να την αναβαθμιστεί και όμως γιατρέ εδώ πέρα. Θέλω να σας πάω πάλι πίσω σε αυτό που σας είπα στην αρχή για την λιποαναρρόφηση. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν να κάνουν, αλλά φοβούνται ακόμη την τοπική αναισθησία. Υπάρχουν 100% ανώδυνοι τρόποι για να απαλλαγούν από το τοπικό πάχος? Δηλαδή, άλλοι τρόποι μάλλον υπάρχουν, ναι. Ωραία ερώτηση και χαίρομαι που τη θέτεις για να μην το ξεχάσουμε αυτό. Υπάρχουν. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν σήμερα και άλλοι τρόποι. Δηλαδή, υπάρχουν οι μη χειρουργικοί τρόποι. Για να είμαστε αντικειμενικοί, και βέβαια. Και εδώ, συγγνώμη, γιατρέ μου, να παρακαλέσω την φανταστική μας σκηνοθέτηδα, τη Μαρία την Πλατανά, να δούμε ένα βίντεο όσο μας μιλάτε. Ωραία. Αυτό που έλεγα είναι ότι υπάρχουν και μη χειρουργικοί τρόποι, οι οποίοι δεν μπορούν να αντικαταστήσουν την λιποαναρρόφηση, μπορούν όμως να βοηθήσουν, είτε γιατί εκείνο το χρονικό διάστημα το άτομο αυτό ακριβώς έχει μια φοβία ή δεν μπορεί να βρεθεί στο χειρουργικό κρεβάτι, στην αίθουσα ενός χειρουργείου, είτε γιατί είναι μικρή η περιοχή αυτή και μπορούμε σήμερα να την αντιμετωπίσουμε και χωρίς να πρέπει κανείς να περάσει την πόρτα του χειρουργείου. Τι βλέπουμε, αυτό τι είναι?
Τώρα αυτό βλέπουμε ένα μηχάνημα κρυολιπόλυσης. Mm-hmm. Θα έλεγα ότι ίσως η πιο δυναμική τεχνική, εναλλακτική τεχνική μετά το χειρουργείο είναι η κρυολιπόλυση. Μετά το χειρουργείο, δηλαδή κάνουμε χειρουργείο και μετά πάμε. Εκτός του χειρουργείου. Α. Ίσως δεν είναι σωστή η λέξη μου. Δηλαδή αν δεν θέλει κανείς να κάνει χειρουργείο, μια δυναμική τεχνική είναι η κρυολιπόλυση. Σε ποια σημεία, στα ίδια. Σημεία, σε πιο συγκεκριμένα σημεία. Συνήθως είναι αποτελεσματική στο κάτω μέρος της κοιλιάς, κάτω από τον ομφαλό, στην μέση, στα ψωμάκια δηλαδή της μέσης. Ναι, ή στα ψωμάκια στους έξω μυρούς. Τώρα η κρυολιπόλυση τι είναι. Η κρυολιπόλυση παγιδεύει την περιοχή με το τοπικό πάχος και μέσα όπως, αν δεν ξέρω αν θα ξαναπαίξει το βίντεο, θα μπορούσαμε να δούμε μέσα σε αυτή τη χωάνη την οποία έχει το μηχάνημα, όπως βλέπετε εκεί υπάρχει μια χωάνη που πιάνει μια έκταση. Ναι. Έχει λοιπόν συνήθως δύο κεφαλές έχουν αυτά τα μηχανήματα που μπορούμε να τις βάλουμε δεξιά και αριστερά στα ψωμάκια των μυρών ή στο τοπικό λίπος της μέσης. Ναι. Και αφού λοιπόν μπουν εκεί αυτές οι κεφαλές, παγιδεύουν μέσα αυτή την περιοχή του λίπους και αρχίζουν και ψύχονται. Με αποτέλεσμα την παγώνουμε. Παγώνουμε το λίπος. Παγώνουμε το παγάκι λίπος. Δηλαδή. Παγάκι. Παγάκι. Και τι γίνεται, χωρίς να κινδυνεύει να τραυματίσουμε το δέρμα, την επιφάνεια του δέρματος, γίνεται μια μικρή εκχύμωση, αλλά περνάει μέσα 24 ώρες. Πονάει. Δεν πονάει, όχι. Δεν αισθάνομαι το πάγο. Όχι. Δεν αισθάνομαι τίποτα. Τίποτα. Μπορεί να διαβάσει περιοδικό. Μία ώρα είναι η θεραπεία. Μία ώρα. Ναι. Ψύχονται τα λιποκύτταρα. Τα λιποκύτταρα είναι κύτταρα φούσκες. Ναι. Δηλαδή είναι κύτταρα που είναι γεμάτα με λίπος, με λιπίδια. Ναι. Ψύχονται τα λιποκύτταρα και να βάζουμε κάτι μέσα στην κατάψυξη. Ένα μπουκάλι, ένα ποτήρι μπορεί να σπάσει. Ας πούμε. Σπάνε τα λιποκύτταρα με αυτόν τον τρόπο. Και εγώ διαβάζω περιοδικό. Και εσύ διαβάζει περιοδικό. Oh. Αλλά τι γίνεται, εδώ υπάρχει εξής παρανόηση. Πολλοί πιστεύουν ότι επειδή θα κάνουν μια θεραπεία κρυολιπόλυσης βάζοντας δύο κεφαλές δεξιά και αριστερά στο σώματος, θα δυνατήσουν. Μα δεν αντιμετωπίζει μόνο το συγκεκριμένο σημείο. Άρα ή θα πρέπει να κάνουν μια δεύτερη θεραπεία. Ναι. Πολλές φορές χρειάζεται και μια δεύτερη επανάληψη και τρίτη, ανάλογα το μηχάνημα το οποίο έχει κανείς. Βέβαια, σε ένα χρονικό διάστημα, 2 με 3 μήνες μεταξύ της μιας θεραπείας με την άλλη. Και βέβαια το κάθε ιατρείο, εμείς δηλαδή στο ιατρείο μας, έχουμε ειδικά πρωτόκολλα που χρησιμοποιούμε, όπου δεν χρησιμοποιούμε μόνο την κρυολιπόλυση, χρησιμοποιούμε και άλλα μηχανήματα που κάνουν ειδικές τεχνικές μάλαξης, ώστε μετά την κρυολιπόλυση. Γιατρέ μου, έχουμε εδώ να δούμε κάποιες φωτογραφίες πριν και μετά. Κυρία, να σου το τελειώσω λίγο αυτό, είναι σημαντικό. Ότι εκτός την κρυολιπόλυση μπορεί να γίνουν συνδυαστικές θεραπείες και με άλλα μηχανήματα τα οποία βοηθούν ακόμα περισσότερο την τεχνική της κρυολιπόλυσης. Δηλαδή θα ήθελα να περάσω ένα μήνυμα στους τηλεθεατές μας, ότι δεν είναι μόνο ένα μηχάνημα, είναι ένα πρωτόκολλο και το οποίο πρωτόκολλο θα πρέπει να εξατομικεύεται, τουλάχιστον αυτή είναι η φιλοσοφία δική μου, θα πρέπει να εξατομικεύεται ανάλογα με το πρόβλημα της κάθε γυναίκας. Δηλαδή, έχουμε μία γυναίκα η οποία έχει ένα πολύ μικρό ψωμάκι δεξιά και αριστερά. Ωραία, αυτή η γυναίκα μία θεραπεία κρυολιπόλυσης. Ίσως είναι αρκετή, άντε να χρειαστεί άλλη μία, να δώσει λύση στο πρόβλημα. Μετά από πόσο διάστημα? Από 2 με 3 μήνες. Δηλαδή, σήμερα κάνω και μετά και από 3 μήνες. Και μετά από 2 μήνες, 2,5 επαναλαμβάνουμε τη θεραπεία. Έχουμε όμως. Να κάνω μια ερώτηση έτσι αφελής. Και αν δεν φύγει, και αν δεν έχω αποτέλεσμα. Αυτό προσπαθούσα να πω. Πες. Ότι έχουμε μία. Θα φύγει σε ένα ποσοστό. Ωραία. Εκεί είναι η εκτίμηση ιατρική πιο πριν. Εάν η εκτίμηση όμως είναι ότι μπορεί να μην φύγει, ή αν δεν φύγει. Με τη δεύτερη θεραπεία, τότε δεν φτάνει μόνο η κρυολιπόλυση. Θα μπορούσε αυτό να συνδυαστεί με ειδικά μηχανήματα που κάνουν ειδικό λεμφικό μασάζ, ας πούμε, για παράδειγμα, που θα ειδικά προγράμματα, το οποίο μπορεί να βοηθήσει στο διάστημα της αναμονής μεταξύ της πρώτης και δεύτερης θεραπείας, με θεραπείες εδώ μία φορά την εβδομάδα, ας πούμε, για παράδειγμα, να επαυξήσει το αποτέλεσμα της πρώτης θεραπείας. Δηλαδή, αν είχαμε ένα 20% βελτίωση, να έχουμε τώρα ένα 40% βελτίωση. Άρα, είναι θέμα μεταβολισμού. Μεταβολισμού, ίσως. Είναι θέμα ποιότητας λίπους. Α. Ναι. Μετά μπορούμε να συνδυάσουμε και με μεσοθεραπείες. Τις αγαπάμε τις μεσοθεραπείες στην ώρα μεταμόρφωσης. Ακριβώς εκεί ήθελα να καταλήξω. Ότι με ειδικές μεσοθεραπείες λιποδιάλυσης να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο. Το σημαντικό είναι ότι σήμερα έχουμε στη φαρέτρα μας πολλά μη χειρουργικά εργαλεία. Αυτό όμως που θα πρέπει να καταλάβουμε και αυτό που είναι η διαφορά είναι ότι το χειρουργείο θα μπεις μέσα σε 2 ώρες, δίνεις λύση στο πρόβλημά σου. Τελειώσαμε. Αλλά χρειάζεσαι ένα χρόνο off. Εκτός δουλειάς, λίγο στο σπίτι. Πόσο εκτός? Έστω, μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα.
Αν πας χειρουργικά. Αν και όμως να κάνω επαναρρόφηση. Ανάλογα την περιοχή και το. Μια μικρή. Ναι. Τα love handles. Ένα δηλαδή. Σαββατοκύριακο. Ναι, τίποτα. Αλλά τελείωσες. Βλέπεις αμέσως το αποτέλεσμα. Μάλιστα, έτσι. Εάν πας με τις μη χειρουργικές μεθόδους, μπορεί να χρειαστείς πιο πολλές συνεδρίες να κάνεις. Ας δούμε. Αλλά λοιπόν, όμως αυτές οι συνεδρίες δεν σε σταματάνε. Είναι lunch time θεραπείες. Δηλαδή φεύγεις στο διάλειμμα της δουλειάς σου, κάνεις τη θεραπεία και γυρίζεις πάλι στη δουλειά. Αυτό. Και αυτό μας αρέσει. Και το χειρουργείο μας αρέσει. Πάμε να δούμε φωτογραφίες πριν και μετά. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ακριβώς μία περιοχή της κοιλιάς που έχουμε κάνει κρυολιπόληση βάζοντας το μηχάνημα στο πάνω μέρος και στο κάτω μέρος του ομφαλού αυτή τη φορά. Αυτό το περιστατικό και ενδιάμεσα έχουμε κάνει και κάποιες ειδικές θεραπείες λεμφικού μασάζ, να τις ονομάσουμε έτσι γιατί δεν θέλεις να πούμε εμπορικές ονοματολογίες. Άρα λοιπόν τα αποτελέσματα αυτά έχουν ένα χρονικό διάστημα γύρω στους 3 μήνες μεταξύ τους, αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει μια σημαντική ελάττωση της, του λίπους στην περιοχή χωρίς να υπάρχει χαλάρωση, έτσι, γιατί πρέπει να λάβουμε και αυτό υπόψη μας. Το πιο χωρίς, σημαντικό είναι αυτό. Και χωρίς να έχει μπει η γυναίκα αυτή χειρουργείο. Πολύ σημαντικό. Και χάνουμε το λίπος και έχουμε και σύσφυξη. Σύσφυξη δεν έχουμε. Έχουμε και σύσφυξη σε ένα βαθμό, ναι. Έχουμε προσέξει αφού δεν έχουμε να μην χαλάρωση. Για να είμαστε απόλυτα αντικειμενικοί, εδώ έχουμε προσέξει να μην δημιουργήσουμε χαλάρωση. Δηλαδή αυτό το σώμα, όπως το βλέπουμε προεγχειρητικά, δεν είχε χαλάρωση. Είχε ενός μικρού βαθμού χαλάρωση. Αλλά έχασε λίπος μέσα από αυτές τις τεχνικές. Ναι. Φροντίσαμε λοιπόν με τις κατάλληλες τεχνικές και με το κατάλληλο πρωτόκολλο να μην οδηγήσουμε τη γυναίκα αυτή και σε χαλάρωση. Δηλαδή να χάσει το λίπος αλλά να έχει χαλάρωση. Δόκτωρ Τσεκούρα, θέλω να σας ενημερώσω ότι έχει τελειώσει ο χρόνος και θέλω να μιλήσω άλλες 10 ώρες μαζί σας. Είστε τόσο ξέγνιαστος, τόσο αναλυτικός που πραγματικά θέλουμε κι άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας στην ώρα μεταμόρφωσης. Πραγματικά μας ξεναγήσατε πάρα πολύ εύκολα και ξέγνιαστα και στο χειρουργικό κομμάτι και στο κομμάτι της, το μη χειρουργικό, στο πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το λίπος μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γλυκερία, και εγώ σε ευχαριστώ από την πλευρά που με κάλεσε. Χαρητήρια για την εκπομπή σου. Ευχαριστούμε για και πάντα στη διάθεσή σου. Ευχαριστούμε πολύ. Στις 31 Μαρτίου η εκπομπή Ώρα Μεταμόρφωσης θα είναι αφιερωμένη σε εσάς, τους τηλεθεατές μας. Ο γιατρός που θα παρουσιάσουμε θα απαντήσει σε όλες σας τις ερωτήσεις για τη μεταμόρφωσή σας. Στείλτε μας μέχρι 28 Μαρτίου στο info@metamorphos.com.gr ή στη σελίδα μας στο Facebook ό,τι θα θέλατε να απαντηθεί από τους ειδικούς. Και μπείτε επίσης στην κλήρωση για 3 μεσοθεραπείες. Σας εύχομαι ένα υπέροχο βράδυ.